Διδαχή των 12 Αποστόλων, κείμενον Βριενίου, κεφάλαιον 16. Γρηγορείτε υπέρ της ζωής ημών, η λίχνη ημών μη σβεσθήτωσαν, και οι οσφίες ημών μη εκλιέστωσαν, αλλά γίνεστε έτοιμοι, ούγαρ είδατε την ώραν, ενή ο Κύριος ημών έρχεται. Πυκνός δε συναχθήσεστε, ζητούντες τα ανήκοντα τες ψυχές ημών, ούγαρ οφειλήσει ημάς ο πας χρόνος της πίστεως ημών, εάν μη εν το εσχάτο καιρό τελειωθείτε. Εν γάρ τις εσχάτες ημέρες πληθυνθήσονται εψευδοπροφήτε και οι φθορείς, και στραφίσονται τα πρόβατα εις λύκους, και η αγάπη στραφίσεται εις μίσος. Αυξανούσις γάρ της ανομίας, μισούσιν αλλήλους και διώξουσιν και παραδώσουσι, και τότε φανήσεται ο κοσμοπλάνος ως Υιός Θεού και ποιήσει σημεία και τέρατα, και η γη παραδοθήσεται εις χεῖρας αυτού και ποιήσει αθέμητα, ουδέποτε γέγονεν εξ αιώνος. Τότε ήξει οι κτήσεις των ανθρώπων εις την πύρωσιν της δοκιμασίας, και σκανδαλισθήσονται πολλοί και απολούνται. Οι δε υπομείναντες εν τη πίστη αυτών σωθήσονται υπ' αυτού του καταθέματος. Και τότε φανήσεται τα σημεία της αληθείας. Πρώτον, σημείων εκπετάσεως εν ουρανό, ή τα σημείων φωνής σάλπιγγος, και τρίτον, Ανάστασης νεκρών. Ου πάντων δε αλώς ερέθη, ήξει ο Κύριος και πάντες οι Άγιοι μεταυτού. Τότε όψεται ο κόσμος των Κύριων, ερχόμενων επάνω των νεφελών του ουρανού.